Η μεγάλη στιγμή για τον φαντασμαγορικό τελικό του αγαπημένου talent show του Antenna The Voice πλησιάζει. Τέσσερις διαγωνιζόμενοι πήραν το μαγικό εισιτήριο και θα ανέβουν για τελευταία φορά στη σκηνή την ερχόμενη Κυριακή. Από τους φιναλίστ, οι δύο είναι Κύπροι. Η Κατερίνα Καμπανέλη από την ομάδα του Μιχάλη τον Σουσαβέντο και η Άννα Βιλανίδη από την ομάδα της Δέσποινας Βανδύ. Και οι δύο δηλώνουν ενθουσιασμένες και έτοιμες για τον τελικό. Ο χθεσινό βραδινός ημιτελικός τα είχε όλα. Γέλιο, δάκρυα, συγκίνηση, εξαιρετικές ερμηνείες από τους 8 διαγωνιζόμενους, αλλά και ντουέτα με κορυφαίους ερμηνευτές από την ελληνική μουσική βιομηχανία. 5 ώρες με όλα τα είδη μουσικής. Ο Άκης Παναγιωτίδης από την ομάδα του Μιχάλη τον Σουσαβέντο ερμήνευσε στο πλευρό της Τάμπτα, ενώ η συμπατριώτησά μας Κατερίνα Καμπανέλη δίπλα στον Λάκη Παπαδόπουλο. Από την ομάδα της Δεσποινας Βανδύ, ο Σταύρος Χαλιαμπάλιας ερμήνευσε ντουέτο με τον Νίκο Γιώγαλα και η Κύπρια Άννα Βιλανίδη με την Μελίνα από τους Βέγκας. Από την ομάδα της Μελίνας Ασλανίδου, ο Νεκτάριος Μαλάς ερμήνευσε ντουέτο με τον Γιάννη Βαρδί, ενώ ο Κύπριος Ανδρέας Ελενσνίτσαλης με την Ελένη Τσαλιγοπούλου. Οι δύο διαγωνιζόμενοι από την ομάδα του Αντώνη Ρέμου, Κωνσταντίνος Αγγελόπουλος και Κώστας Αγέρης, ερμήνευσαν ντουέτα με τον Χρήστο Δάντη και τον Σταμάτη Γονίδη αντίστοιχα. Το εισιτήριο για το μεγάλο τελικό κέρδισαν επίσης με το ταλέντο τους οι Κώστας Αγέρης και Νεκτάριος Μαλάς. Κατά τη διάρκεια προβολής του μεγάλου ημιτελικού, χθες το βράδυ, η τηλεθέαση έφτασε μέχρι το 79%. Οι τέσσερις φιναλίστ παρουσίασαν τα τραγούδια που γράφτηκαν αποκλειστικά για αυτούς. Φεύγουν βιαστικά οι χαρές, εγώ κρατούσα μήνα, όνειρα ζωής, έτσι πέταξε, θέλω να κρυφτώ. Την ερχόμενη Κυριακή, ο παρουσιαστής του σοου, Γιώργος Λιάγκας, θα ανέβει για τελευταία φορά στη σκηνή για να παρουσιάσει τον μεγάλο τελικό, ο οποίος είναι μια γιορτή της μουσικής με εκπλήξεις και ντουέτα των διαγωνιζόμενων με τους κόστους. Καθ' όλη τη διάρκεια της εβδομάδας, το κοινό μπορεί να ψηφίζει τον αγαπημένο του υποψήφιο με στόχο να αναδειχθεί η επόμενη φωνή της Ελλάδας. Την μετάδοση του The Voice φέρνει κοντά σας η Σίτα Μοπέλη Vodafone.